Ψάχνεις την απόλυτη καλοκαιρινή απόλαυση? Κάτι δροσερό, υγιεινό και πανεύκολο? Μείνε μαζί μου γιατί σήμερα θα φτιάξουμε το πιο λαχταριστό smooth ball που έχεις δοκιμάσει. Απλά είναι top. Ξεκινάω από τη βάση, θα χρειαστώ ένα μπολάκι. 2 κουταλιές της σούπας από το κρεμώδες απολαυστικό στραγγιστό γιαούρτι 2% όλυμπος. Λίγα χοντροκομμένα καρύδια, περίπου 1 κουταλιά της σούπας. Ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι. Η βάση μου είναι έτοιμη, θα χρειαστώ ένα πολυκόφτη. Θα το αφήσω αυτό στην άκρη. Και ρίχνω 100 γραμμάρια καταψυγμένα φρούτα του δάσους. Πάντα στην κατάψυξη μου έχω καταψυγμένες μπανάνες, τις έχω κόψει σε φέτες. Και τώρα θα χρειαστώ μισή μπανάνα περίπου. Μέσα και αυτή. ...200 ml κεφίρ με φρούτα του δάσους όλυμπος. Εσείς επιλέγετε τη γεύση που σας ταιριάζει, αφού ο όλυμπος προσφέρει μια ποικιλία από εκπληκτικές γεύσεις κεφίρ για κάθε προτίμηση. Και χτυπάω πάρα πολύ καλά. Το μείγμα είναι έτοιμο. Θέλω να δείτε η υφή που έχει. Έτσι, είναι σαν παγωτό. Και πάμε να σερβίρουμε. Λίγα μύρτιλα από πάνω. Λίγες φρέσκες μπανανούλες από πάνω. Λίγη κουβερτούρα με ένα αποφλιωτή. Έτσι θα τρίψω για να κάνουμε και σχέδιο. Και λίγο τριμμένο καρύδι. Και τέλος λίγο φρέσκο δυόσμο. Είμαστε έτοιμοι. Είναι τόσο δροσερό, τόσο απολαυστικό, να το φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά, γεια σας!